χαρά. Τι κάνεις εσύ εδώ? Με περνάς απέναντι. Δεν περνάω ζωντανούς, μόνο νεκρούς. Τώρα θα σου πω εγώ αν με περνάς ή όχι. Δεν φταίω εγώ. Εκτελώ εντολές. Κι εγώ έχω εντολή από τους θεούς να κάνω κάποιους αφούς. Θα ρεις έχω όρεξη να κάνω βαρκάδα στον κάτω κόσμο. Χάρε! Άστον. Εντολή του Δία. Χειμέδουσα. Τώρα θα δεις. Ηρακλή, οι μορφές που βλέπεις είναι μόνο σκιές. Δεν μπορούν να σου κάνουν κακό. Πολύ οπλισμένος είσαι εσύ, φίλε. Δεν μπορώ να σου κάνω κακό, Ηρακλή. Ούτε εσύ σε μένα. Κανένας δεν πεθαίνει 2 φορές. Ποιος είσαι? Ο Μελέαγρος είμαι. Και πώς βρέθηκες εδώ? Ήμουν πολεμιστής γενναίος. Καλύτερος από μένα δεν υπήρχε.